Γεια σας. Αυτή είναι η χορογραφία για το They Don't Know About Us. Θα είναι η πρώτη μας χορογραφία. Ξεκινάμε. Όταν έχει μουσική, μπαίνουμε στις θέσεις μας και στεκόμαστε πλάτη. Και ξεκινάμε να χορεύουμε όταν μιλάει ο Λία. Και έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ωραία. Και μετά, έτσι όπως έχουμε μείνει. 1, 2, χέρια και πόδι μαζί. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ένας μεγάλος κύκλος. Μετά πάμε στο κομμάτι του χάρη. Έτσι όπως έχουμε μείνει, τεντωνόμαστε στο μπροστά πόδι. 1, 2, 3, 4, 5, ελαφρώς μπροστά, 6, ελαφρώς πίσω. 7, 8, σηκωνόμαστε. Και μετά θα πάμε σε σχηματισμούς. Θα κάνουμε 2 κύκλους. Όσο θα είμαστε στους κύκλους, οι κινήσεις είναι οι εξής. Κάνουμε 1, 2. Έτσι όπως έχουμε μείνει, πατάμε 3, 4. Πηδάμε. Και από εδώ, 5, 6, 7, 8. Έχουμε ολοκληρώσει αυτό εδώ. 1, 2, 3, 4 και μετά θα τρέξουμε σε γραμμές από τους κύκλους. Στις γραμμές οι κινήσεις είναι οι εξής. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 τρέχουμε, 8. Κάνουμε ένα μικρό πηδηματάκι στον αέρα. Αυτό είναι.